Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα, ξεκινώντας, να σας θυμίσω μια γνωστή λαϊκή ρίση που λέει ότι όλα εδώ πληρώνονται. Αυτό υπάρχει βεβαίως για όσα συμβαίνουν στη ζωή μας, αλλά τελικά ισχύει και για όσα συμβαίνουν στην πολιτική ζωή. Άκουσα πριν από λίγο τον κύριο Μητσοτάκη, τον Πρωθυπουργό. Έχω την αίσθηση ότι ο σημερινός λογογράφος πρέπει να ήταν από αυτούς της κεντροαριστεράς που έχει προσλάβει στο Μαξίμου, διότι όλοι σχεδόν οι βουλευτές σας, κύριε Μητσοτάκη, όλοι σχεδόν, που ανέβηκαν σε αυτό το βήμα, είχαν τελείως διαφορετική γραμμή από τη γραμμή την οποία εκπέμψατε εσείς ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την αναφορά, σε ό,τι αφορά την αναφορά σας στον Αντετοκούμπο και στην μαθήτρια από την Αφρική που κρατούσε την ελληνική σημαία και ήταν ιδιαίτερα περήφανος και όλοι μας είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Έχω λοιπόν την αίσθηση, θα μιλήσω, αφήστε με, εμείς ακούσαμε με μεγάλη ηρεμία και ησυχία τον Πρωθυπουργό καθώς ομιλούσε. Έχω λοιπόν την αίσθηση ότι σε ένα εξαιρετικά κρίσιμο ζήτημα, εθνικό ζήτημα όπως το προσφυγικό, βρίσκεστε αντιμέτωποι, θα έλεγα εγκλωβισμένοι ανάμεσα στη ρητορική που αναπτύσσατε και εσείς προεκλογικά και συνεχίζουν να αναπτύσσουν οι περισσότεροι βουλευτές, πολιτευτές, δήμαρχοι, εκπρόσωποι του κόμματός σας, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στις δημόσιες παρεμβάσεις τους, και από την άλλη στη σοβαρότητα του προβλήματος, το οποίο τώρα εσείς πρέπει να το διαχειριστείτε και να δώσετε λύσεις. Ως αντιπολίτευση, λοιπόν, υιοθετήσατε μια ακραία ρητορική. Δεν διστάσατε να το κάνετε και σε άλλα θέματα κρίσιμα εθνικά. Το κάνετε και στο προσφυγικό. Βασικός σας στόχος ήταν ακόμα και σε αυτό το ευαίσθητο ζήτημα να καβαλήσετε αυτό το κύμα του ακροδεξιού λαϊκισμού, που είναι μεγάλο κύμα, όχι μόνο στην Ελλάδα. Είναι υπαρκτό και μεγάλο κύμα στην Ευρώπη. Έχει πολύ μεγάλες διαστάσεις και δημιουργεί και προϋποθέσεις να βρεθούν και κοντά σε κυβερνήσεις οι εκπρόσωποι αυτού του κύματος σε σημαντικές χώρες, όπως η γειτονική Ιταλία. Και μπροστά βεβαίως στο σκοπό σας να μπορέσετε να χαϊδέψετε αυτιά, να προσελκύσετε τις ευαισθησίες και τις ανησυχίες ενός κόσμου, χρησιμοποίησατε σχεδόν όλα τα μέσα. Είπατε συνειδητά ψέματα ότι τους πρόσφυγες τους φέρνει ο ΣΥΡΙΖΑ και η κυρία Τασία. Έτσι λέγατε. Την ίδια στιγμή που στις πλάτες της χώρας μας έσκαγε η μεγαλύτερη προσφυγική κρίση μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στις δικές μας πλάτες έσκασε. Και την ίδια στιγμή εσείς μιλούσατε για ιδεολειψίες της αριστεράς. Και μας κατηγορούσατε ότι δεν φυλάμε τα σύνορα. Και όταν σας μιλούσαμε για διεθνές δίκαιο και για την υποχρέωση της χώρας με βάση το δίκαιο της θάλασσας να διασώζουμε ευάλωτους ανθρώπους που κινδυνεύουν και όχι να τους επαναπροωθούμε με κίνδυνο να βρεθούμε μπροστά σε νέα φαρμακονήσια, εσείς τότε μας κλεβάζατε ότι δήθεν είμαστε απάτριδες και δεν αναγνωρίζουμε την ύπαρξη θαλασσίων συνόρων. Και τι δεν είπατε, προκειμένου να μας κάνετε κριτική ακόμα και σε αυτό το ευαίσθητο, το δύσκολο, το πολύπλοκο διεθνές ζήτημα. Μέχρι και ότι από την επόμενη των εκλογών υποσχεθήκατε θα τελειώσουν τα αστεία και οι πρόσφυγες και οι μετανάστες, γνωρίζοντας ότι επιτέλους υπάρχει κράτος σε αυτόν τον τόπο, θα σταματήσουν να έρχονται. Και δεν πέρασαν τρεις μήνες από την εκλογή σας και εκεί που πέρναγαν 50 άρχισαν να έρχονται 150 και 200 και 250. Διπλασιάστηκαν, τριπλασιάστηκαν οι ροές μόλις εκλεγήκατε. Δεν ευθύνεστε προφανώς εσείς γι' αυτό, αλλά κοιτάξτε μια ειρωνία της τύχης. Και πού ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ και η κυρία Τασία που τους προσκαλούσε όλους αυτούς που πολλαπλασιάστηκαν? Στην αντιπολίτευση. Δεν μπορούσατε λοιπόν να δώσετε μια τέτοια δικαιολογία?
Τότε λοιπόν ανακαλύψατε ότι το προσφυγικό και μεταναστευτικό, τώρα το είπατε προσφυγικό, παύλα, μεταναστευτικό και θα σας εξηγήσω γιατί αυτό είναι προβληματικό. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό που είπατε, ότι το προσφυγικό παύλα μεταναστευτικό όπως εσείς το βαφτίσατε, είναι γεωπολιτικό πρόβλημα. Το ανακαλύψατε. Συγχαρητήρια. Καλωσορίσατε στην πραγματικότητα, έχω να σας πω. Βεβαίως, για όλα όσα μας κατηγορήσατε, κανένας δεν βρέθηκε από εσάς να πει έστω ήταν υπερβολή, βρε αδελφέ, κάναμε λάθος, μια συγγνώμη. Για όλους αυτούς τους ακροβατισμούς του προηγούμενου διαστήματος. Μόνο ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη επισκέφθηκε τη Μόρια τον Ιούλιο και προς τιμήν του τότε μίλησε για τη θετική του εντύπωση από την πληρότητα των υπηρεσιών στην αντιμετώπιση του προσφυγικού. Όταν όμως και αυτός βρέθηκε μπροστά στις αντιφάσεις των δικών σας πολιτικών επιλογών, τότε θυμήθηκε ότι αυτό που παρέλαβε δεν ήταν ακριβώς πληρότητα υπηρεσιών, αλλά γκούλακ. Και το ερώτημα είναι τι έκανε, τι κάνατε αυτούς τους τρεις μήνες μέχρι να φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Δείξατε, κατά την εκτίμησή μου, πόσο ανέτοιμοι ήσασταν να αντιμετωπίσετε μια υπαρκτή κρίση. Ένα υπαρκτό διεθνές γεωπολιτικό πρόβλημα που σκάει όμως τη χώρα μας και που είναι μια ανοιχτή πληγή. Θα μπορούσα να πω χαριτολογώντας ότι στο μόνο ζήτημα που δεν σας τα αφήσαμε στρωμένα να τρώτε από τα έτοιμα, στο μόνο που χρειάστηκε να αποδείξετε την ετοιμότητά σας και να διαχειριστείτε κρίση, θα κάνατε θάλασσα. Ετοιμότητα δείξατε, βεβαίως, στο να γεμίσετε το κράτος με γαλάζιους μετακλητούς. Εσείς που είχατε κάνει σημαία τους μετακλητούς του ΣΥΡΙΖΑ, τους αυξήσατε και το μισθό, βεβαίως, διότι παρότι είναι περισσότεροι, δεν μπορούν να παίρνουν τα ίδια χρήματα που πέραν οι μετακλητοί των προηγούμενων. Η δική σας είναι πιο ικανή, είναι άριστη. Ετοιμότητα δείξατε, βεβαίως, στο να μοιράζετε το δημοσιονομικό περιθώριο που εμείς δημιουργήσαμε και να μας λέτε από πάνω το και δικό σας έργο. Από τον Ιούλη και μετά ανέκαψε η οικονομία στη χώρα. Πριν, ως γνωστόν, εσείς τα λέγατε αυτά, από αυτό το βήμα, είχαμε τέταρτο μνημόνιο. Και τώρα από αυτό το τέταρτο μνημόνιο έχετε τη δυνατότητα να δίνετε και παροχές. Σε αυτά λοιπόν δείξατε ετοιμότητα, ήσασταν έτοιμοι. Στην πρώτη πραγματική δυσκολία, δείξατε την επιτελική σας ανετοιμότητα, την επιτελική σας ανικανότητα. Τι κάνατε λοιπόν από τον Ιούλη και μετά? Πρώτα απ' όλα, την πρώτη κιόλας ημέρα αποφασίσατε να διαλύσετε, να καταργήσετε το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής. Αναθέσατε το προσφυγικό στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, καθιστώντας το ζήτημα αυτό, ζήτημα καταστολής. Από την πρώτη στιγμή δείξατε τον λάθος τρόπο με τον οποίο βλέπετε το πρόβλημα. Και διώξατε ανθρώπους με τεράστια εμπειρία στο θέμα αυτό, που είχαν διαχειριστεί κρίσεις και γνωρίζαν πώς να τις αντιμετωπίσουν. Προφανώς επειδή θεωρήσατε ότι δεν είναι κοντά στις απόψεις σας. Καθυστερήσατε απαράδεκτα τη μεταφορά ευάλωτων ομάδων πληθυσμού από τα νησιά στην ενδοχώρα που ήταν έτοιμη και έπρεπε, ήταν προγραμματισμένη και έπρεπε να γίνει αυτή η μεταφορά Ιούλιο μήνα, όχι Σεπτέμβριο και Οκτώβριο. Και έτσι, από περίπου 8.000 που είχε μόρια όταν αναλάβατε, έφτασε να μετρά 5.600. Από 5.600 που είχε η Μόρια όταν αναλάβατε, σήμερα μετρά σχεδόν 15.000 ανθρώπους. Και τα πέντε νησιά, όταν αναλάβατε, είχαν περίπου 15.000, σήμερα ο πληθυσμός αγγίζει τις 30.000. Στη Σήμη δεν είχαν παραμείνει ετούτες άσυλο πάνω από 24 ώρες τα 4 χρόνια, 3,5 χρόνια της προσφυγικής κρίσης. Βγήκε ο Δήμαρχος της Σήμης σε ένα μέσο ενημέρωσης και τον είδα με τα μάτια μου, και πρόλαβε να πει, 16 χρόνια είμαι δήμαρχος, δεν έχω ξαναδεί πιο ανίκανη κυβέρνηση.
Έκτοτε βέβαια δεν τον ξαναείδαμε ποτέ στα κανάλια. Ελπίζω να είναι καλά τουλάχιστον ο άνθρωπος. Θα τον επισκεφτώ στην πρώτη ευκαιρία. Τώρα, πρόχειρα και κατόπιν εορτής, δημιουργείται άτυπες δομές φιλοξενίας, χωρίς να εξασφαλίζεται στο ελάχιστο αξιοπρεπείς συνθήκες διαβίωσης. Μεταφέρεται πρόσφυγες στην ενδοχώρα και όχι μόνο δεν προετοιμάζεται τον τοπικό πληθυσμό, όπως κάναμε εμείς στέλνοντας στελέχη να εξηγήσουν στους ανθρώπους τις ανάγκες, τη συγκυρία, αλλά υιοθετείτε τα στελέχη σας. Εσείς σήμερα προσπαθήσατε να το αποφύγετε. Αλλά υιοθετούν τα στελέχη σας μία ακραία, τουλάχιστον αυτούς που βλέπουμε στα μέσα ενημέρωσης, στα κανάλια, στις πρωινές εκπομπές, μία ακραία γραμμή, συγκρίνοντας την έλευση των προσφύγων με εισβολή. Αλλά κι εσείς υποπέσατε στο ίδιο λάθος. Όχι σήμερα, αλλά υποπέσατε. Συγκρίνατε την έλευση των προσφύγων με την εισβολή των Περσών. Τι να πω πια. Πιστεύω ότι τουλάχιστον θα είχατε τη δυνατότητα να αντιληφθείτε τη διαφορά και τη σημερινή ιστορική συνθήκη. Και βεβαίως η επιλογή σας να μετατρέψετε το προσφυγικό σε προσφυγικό παύλα μεταναστευτικό, προκειμένου να ικανοποιήσετε κάποιους ακραίους, κάποιους, όχι, το μεγάλο μέρος των ψηφοφόρων σας και της κοινής γνώμης δυστυχώς, θέλω να είμαι ειλικρινής, όχι μόνο τους ακραίους στο κόμμα σας. Είναι λαθεμένη επιλογή. Και είναι λαθεμένη επιλογή διότι και σήμερα που μιλάμε σχεδόν το 80% των περιπτώσεων έρχονται από εμπόλεμη ζώνη, φεύγουν από τη φωτιά, φεύγουν από τον πόλεμο και είναι και λαθεμένη επιλογή και θα τη βρείτε μπροστά σας για έναν λόγο και θα ήθελα αυτό να σας προειδοποιήσω. Εάν λοιπόν είναι μεταναστευτικό και όχι προσφυγικό, ξέρετε τι θα σας πούνε οι Ευρωπαίοι εταίροι όταν θα συζητηθεί το θέμα σε ένα επόμενο Συμβούλιο Κορυφής? Γιατί να μας ζητάτε μετεγκαταστάσεις εφόσον δεν είναι πρόσφυγες και είναι μετανάστες? Γιατί να μας ζητάτε αναθεώρηση του Δουβλίνου? Αφού λοιπόν είναι μετανάστες, να συνεννοηθείτε με τις χώρες πρόλευσής τους και με την Τουρκία για να τους επιστρέφετε εσείς. Είναι λάθος αυτή η επιλογή που κάνετε και την κάνετε προφανώς για να ικανοποιήσετε την κοινή γνώμη. Τι πετυχαίνετε λοιπόν με αυτή τη γραμμή, με αυτόν τον τρόπο? Πετυχαίνετε, κατά την άποψή μου, το μόνο που πετυχαίνετε είναι να δημιουργήσετε στους τοπικούς πληθυσμούς αντιδράσεις ξενοφοβικές. Και ύστερα αναρωτιέστε γιατί αντιδρούν οι τοπικές κοινωνίες. Μα γιατί σας ακούνε, σας ακούγανε, σας ακούνε, σας ακούγανε τόσα χρόνια και σας πιστέψανε. Γι' αυτό αντιδρούν. Τα βράσινα είναι δικό σας δημιούργημα. Ολό δικό σας. Το πρόβλημα όμως, επιτρέψτε μου, είναι ότι συνεχίζετε να ακροβατείτε μεταξύ της βαριάς και δύσκολης πραγματικότητας που απαιτεί σοβαρότητα και αποτελεσματικότητα, που απαιτεί επιτελικό σχεδιασμό, που απαιτεί και συγκρούσεις τόσο εντός της χώρας όσο και στο εξωτερικό, και από την άλλη, μεταξύ της ανάγκης σας να συνεχίσετε να χαϊδεύετε τα αυτιά της εκλογικής κοινής γνώμης, της εκλογικής πελατείας και της κοινής γνώμης που εσείς δημιουργήσατε το προηγούμενο διάστημα. Που θέλουν να ακούνε το παραμύθι, επιτρέψτε μου την έκφραση, ότι θα είσαστε αμήλικτοι και σκληροί και θα βάλετε τάξη στα σύνορα. Και συνεχίζετε τα πυροτεχνήματα. Θα κάνετε, λέτε, μαζικές επιστροφές προσφύγων στην Τουρκία. Αλήθεια το λέτε? Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Θα βάζετε, λέτε, και επιτρέψτε μου εδώ να κάνω και μια αναφορά. Θα μου πείτε, η συμφωνία, ναι, η συμφωνία αυτή, η δύσκολη αυτή συμφωνία, αλλά αυτή η συμφωνία έχει αποτέλεσμα σημαντικό ότι σταμάτησαν οι θάνατοι στο Αιγαίο, σταμάτησαν, μειώθηκαν οι ροές, αλλά έχει και δυσκολίες. Με βάση αυτή τη συμφωνία, πώς θα το καταφέρετε αυτό? Και εν διάφορη πτώση, μιας και μιλάτε για νούμερα, μας κατηγορείτε ότι κάναμε μόλις 1.800 επιστροφές. Αλήθεια είναι αυτό? Διότι είναι γνωστά τα προβλήματα.
που θέλετε να αντιμετωπίσετε, πιστεύω ότι θα τα καταφέρετε να αντιμετωπίσετε με αυτό το νομοσχέδιο. Αλλά πέραν των 1.800 επιστροφών, υπήρξαν 17.500 οικειοθελείς επιστροφές στις χώρες καταγωγής. Στις χώρες καταγωγής, σύμφωνα με το πρόγραμμα εθελοντικών επιστροφών του Διεθνούς Οργανισμού Μετανάστευσης, υπήρξαν πάνω από 10.000 επανενώσεις οικογενειών, φύγαν δηλαδή πάνω από 10.000 άνθρωποι για να επανενωθούν με τις οικογένειές που βρίσκονταν στην Ευρώπη και έγιναν και 22.000 μετεγκαταστάσεις όσο εμείς παλεύαμε αυτό το δύσκολο θέμα. Πάνω από 50.000 άνθρωποι φύγαν από την επικράτεια. Θα κάνετε εσείς τα επόμενα χρόνια 50.000 επιστροφές στην Τουρκία με την Ευρωτουρκική Συμφωνία αυτή να είσαι σε ισχύ? Νομίζω ότι μάλλον ή δεν έχετε καταλάβει ότι δεν μπορεί να γίνει, συνειδητά κοροϊδεύετε. Θα βάζουν, λέει, μεγάλα σκάφη να κάνουν τεχνητούς σχηματισμούς ώστε να αλλάζουν κατεύθυνση οι μικρές βάρκες. Μα ποιος τα λέει αυτά τα πράγματα, είναι δυνατόν? Ξέρετε ότι όλα αυτά είναι και νομικά αδύνατα, αλλά και τεχνικά αδύνατα. Αλλά εγώ θα πω, ακόμη και αν δεν ήταν, όλα αυτά τα δίθεν γενναία, νομίζω ότι θα επιφέρουν πολύ δύσκολες καταστάσεις. Εύχομαι να μην βρεθούμε μπροστά σε αυτές. Διότι αν θέλετε να πείσετε το θέμα ως θέμα ασύμμετρης εισβολής και απειλής, πρέπει να ξέρετε ότι οι εισβολείς δεν είναι παρά ταλαιπωρημένοι και ευάλωτοι άνθρωποι, οικογένειες με μωρά παιδιά, και αυτές οι ανοησίες ας μείνουν μόνο στα λόγια, γιατί αν δεν μείνουν στα λόγια και ξεφύγουν και στην πράξη, θα έχουμε και άλλα δυστυχήματα και πνιγμούς αθώων ανθρώπων, όπως αυτό που είδαμε το περιστατικό λίγες μέρες πριν έξω από την ΚΟ. Έχω λοιπόν την αίσθηση ότι σήμερα νομοθετείτε περισσότερο για να ικανοποιήσετε την εκλογική σας κοινή γνώμη, παρά γιατί ελπίζετε ότι θα καταφέρετε κάτι. Και για να την ικανοποιήσετε αυτήν, προβαίνετε και σε δύο ακόμα απίστευτες απλουστεύσεις. Απίστευτη απλούστευση. Η πρώτη είναι ότι μετατρέπετε τους πρόσφυγες σε μετανάστες. Η δεύτερη, ότι μετατρέπετε το προσφυγικό ζήτημα από διεθνές, από ευρωπαϊκό, σε εθνικό ή ακόμη χειρότερα σε ελληνοτουρκικό. Αλλά φοβάμαι πως το χειρότερο απ' όλα είναι πως έχετε υιοθετήσει μία ολισθηρή για τα εθνικά συμφέροντα λογική συμψηφισμού της προσφυγικής κρίσης με τα μείζωνα θέματα των ελληνοτουρκικών σχέσεων, με τις τουρκικές παραβιάσεις στο Αιγαίο, με τις παραβιάσεις στην Κυπριακή Αποκλειστική Οικονομική Ζώνη και το Συριακό. Λέγοντας μάλιστα ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ότι δεν πρέπει να είμαστε πολύ έντονοι και να ξεπεράσουμε τη λεπτή γραμμή σε αυτά τα θέματα, διότι θα έχει επιπτώσεις στις ροές. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος το είπε αυτό. Εμείς, κυρίες και κύριοι βουλευτές, το 2015 δεν είχαμε 300 την ημέρα. Είχαμε 5.000 και 8.000 την ημέρα και είχαμε τους Ευρωπαίους να κλείνουν τα σύνορα. Ήταν πραγματική κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Με τη χώρα ακόμα βουτυγμένη στη χρεοκοπία, στην οποία εσείς την είχατε οδηγήσει και μας αφήσατε εμάς να βγάλουμε το φίλι από την τρύπα. Ο κίνδυνος να μετατραπούμε τότε σε μαύρο κουτί της Ευρώπης ήταν αληθινός και υπαρκτός. Εύχομαι ειλικρινά να μην ξαναβρεθεί ποτέ ξανά η χώρα μπροστά σε τέτοιο κίνδυνο. Και τότε, σας θυμίζω, αναζητήσαμε αγωνιωδώς μια λύση και πετύχαμε αυτήν την Ευρωτουρκική Συμφωνία. Είναι άριστη? Όχι, δεν είναι άριστη. Έχει αδυναμίες και προβλήματα? Έχει αδυναμίες και προβλήματα. Αλλά χάρη σε αυτήν ελαττώσαμε δραστικά τις ροές και κυρίως τους θανάτους αθώων ψυχών στο Αιγαίο. Όσο όμως παλεύαμε για αυτή τη συμφωνία, εγώ προσωπικά αναγκάστηκα
Να πάω τρεις φορές ως πρωθυπουργός της χώρας στην Τουρκία, μέσα σε 6 μήνες. Τρεις φορές μέσα σε 6 μήνες στην Τουρκία. Ούτε μια στιγμή όμως δεν διανοήθηκα να κάνω εκτόσεις από τις εθνικές μας θέσεις στα ελληνοτουρκικά, στο κυπριακό, προκειμένου να κατευνάσω τον πρόεδρο Ερντογάν και τους γείτονές μας. Ούτε μία φορά. Και το ερώτημα είναι εσείς αν πιστεύετε ότι αν είσαστε πιο σιωπηλοί, αν μιλάτε λιγότερο, αυτό θα, όπως το είπε ο κύριος Πέτσας, αν δεν ξεπερνάτε τη λεπτή γραμμή επιλέξη, τότε στα θέματα αυτά θα έχετε καλύτερη συμπεριφορά από την Τουρκία στα θέματα των ροών. Δεν ξέρω αν το πιστεύετε αυτό. Αν το πιστεύετε, κάνετε λάθος. Σε κάθε περίπτωση, διαρωτώ με τους 3-4 τελευταίους μήνες. Θυμάστε, πριν από τις εκλογές, κεντρικό θέμα. Δεν υπήρχαν και ο Τρύπανα στην Κυπριακή ΑΟΣ, κεντρικό θέμα. Μας κατηγορούσατε γιατί σας πείραξε που κάναμε Σάββατο Κησαία τότε. Εσείς αντιμετωπίζετε το θέμα αυτό όμως. Πού είναι η φωνή της Ελλάδας απέναντι, όχι στη φωνή, στις επεκτατικές κραυγές της Άγκυρας. Πού είστε εσείς όλοι που είσαστε τόσο ευαίσθητοι στα εθνικά μας θέματα, που βγαίνατε στα συλλαλητήρια με τις ελληνικές σημαίες για το ονοματολογικό, για τους βόρειους γείτονες. Πού κρυφτήκατε τώρα όλοι εσείς, πού είναι αυτή η ευαισθησία? Όχι μόνο κρυφτήκατε, αλλά αντί να φωνάζετε για το διεθνές δίκαιο, κραυγάζετε την αδυναμία σας να αρθρώσετε λέξη. Την αδυναμία σας να απαιτήσετε την εφαρμογή του κεκτημένου που σας κληροδοτήσαμε σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή την εφαρμογή των ευρωπαϊκών κυρώσεων στην Τουρκία για την παράνομη συμπεριφορά της στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου. Και έρχεται μετά ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο κύριος Τσαβούσογλου, και κάνει αυτές τις απαράδεκτες δηλώσεις. Ότι δήθεν η Ελλάδα κακομεταχειρίζεται τους πρόσφυγες. Σε ποιον τα λέει αυτά, στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα που έλαβε τα εύσημα όλης της Ευρώπης και ολόκληρου του κόσμου στην κρίση του 2015. Στην Ελλάδα που την επισκέφθηκε μέχρι και ο Πάπας Φραγκίσκος μαζί με τον Οικουμενικό Πατριάρχη για να δώσουν τα εύσημα για τη στάση της στο προσφυγικό. Και δεν είστε σε θέση να το απαντήσετε επί της ουσίας. Τυπικά το απαντήσατε βεβαίως, αλλά επί της ουσίας όχι. Όχι, γιατί... Προφανώς όχι για την αληθή αυτά που λέει, αναληθή είναι. Απολύτως ψευδή, απαράδεκτα. Αλλά δεν είστε σε θέση να το απαντήσετε επί της ουσίας, να σας πω γιατί. Γιατί τα περισσότερα από αυτά τα οποία ψευδώς μας κατηγορεί, οι μισοί βουλευτές, δήμαρχοι και πολιτευτές της Νέας Δημοκρατίας, τα έχετε προτείνει κατά καιρούς σε τηλεοπτικούς σταθμούς και σε δημόσιες ομιλίες. Τι έχουν πει κατά καιρούς δικά σας στελέχη? Να φυλάξουμε τα θαλάσσια σύνορά μας από την εισβολή, να εξετάσουμε την αποτροπή στη θάλασσα και οι επαναπροωθήσεις. Δεν είναι κακή ιδέα, αν χρειαστεί. Να τους κάνουμε να καταλάβουν, είπαν κάποιοι άλλοι πιο ακραίοι, ότι η ζωή τους στην Ελλάδα θα είναι πιο δύσκολη από ό,τι από εκεί που έρχονται. Αυτά λέγανε και δυστυχώς συνεχίζουν να λένε ακόμη πολιτευτές σας και βουλευτές σας. Πώς να αντικρούσετε λοιπόν αυτές τις προκλητικές δηλώσεις και πώς να υπερασπιστείτε αυτό το κεκτημένο που αφήσαμε, έχοντας την Ελλάδα στη σωστή πλευρά της ιστορίας, τη μεγαλύτερη προσφυγική κρίση μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ως παράδειγμα. Και βεβαίως οφείλω να σας πω ότι ακόμη και σήμερα δεν είστε ικανοί να δείτε το συνολικό κάδρο, όπως πάντα έκανε η παράταξή σας στα μεγάλα ανθρωπιστικά ζητήματα. Και αναφερθήκατε κάποια στιγμή, μιλώντας για επαγγελματίες της ευαισθησίας. Εντάξει, εμάς μας κατηγορείτε για επαγγελματίες ευαισθησίας. Την Επίτροπο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης την κατατάσσετε και αυτή τους επαγγελματίες της ευαισθησίας, την κυρία Μιγιάτοβιτς, που επισκέφθηκε τη χώρα μας. Ξέρετε τι δήλωσε σήμερα? Συντάσσομαι, είπε, με τις ανησυχίες που έχουν εκφραστεί για τις διευρυμένες δυνατότητες κράτησης των αιτήτων διεθνή προστασία, αλλά και για την αύξηση των ανώτατων χρονικών ορίων διάρκειας της κράτησής τους.
για τον κίνδυνο καταστρατήγησης του δικαιώματος πραγματικής προσφυγής των ετούντων εκείνων που οι αιτήσεις τους απορρίπτονται σε πρώτο βαθμό, για την χρήση της έννοιας ασφαλών τρίτων χωρών ως μέσο επιφανειακής αντιμετώπισης των αιτήσεων ασύλου χωρίς δίκαιη και εξατομικευμένη κρίση των αιτήσεων ασύλου. Αυτά είπε η κυρία Μιγιάτοβιτς. Δεν τα λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν τα λέμε εμείς αυτά. Τις λέξεις όμως που δεν ξέρετε εσείς, όπως η λέξη αλληλεγγύη, τις γνωρίζει το Διεθνές Δίκαιο. Τις γνωρίζει η Σύμβαση της Γενέβης. Τις γνωρίζουν οι ευρωπαϊκές οδηγίες. Και επιτρέψτε να σας πω, και το Διεθνές Δίκαιο και η Σύμβαση της Γενέβης και οι ευρωπαϊκές οδηγίες αντίκειται σε συγκεκριμένες διατάξεις του νομοσχεδίου σας. Εμείς θα σας καλέσουμε να ξαναδιαβάσετε τις Γενικές Αρχές του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, τη Διεθνή Σύμβαση για τα Δικαιώματα του Παιδιού, την Οδηγία του 2013-33-2013 της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλα αυτά προβλέπουν πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας, στην εκπαίδευση και στην εργασία στους ετούντες άσυλου. Σας καλώ λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, σας καλώ να σεβαστείτε το κράτος δικαίου και να συμπεριλάβετε στην απόδοση ΑΜΚΑ όλες τις κατηγορίες δικαιούχων. Διότι είμαστε ήδη μάρτυρες επιγόντων περιστατικών, ανθρώπων που δεν έχουν πρόσβαση σε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και σε γιατρούς που αναγκάζονται πλέον να παραγούν αυτόν τον νόμο που εσείς φτιάξατε προς τιμήν τους, για να τηρήσουν τον όργο του Ιπποκράτη, αλλά κυρίως για να έχουν και τη δική τους ανθρώπινη συνείδηση καθαρή. Σας καλώ λοιπόν να αποσύρετε αυτές τις διατάξεις. Είμαστε μάρτυρες παιδιών που δεν μπορούν να εγγραφούν στο νηπιαγωγείο, στο δημοτικό σχολείο. Κυρίως όμως θα έχει τεράστιες επιπτώσεις αυτό και στη δημόσια υγεία, αν δεν μπορούν να έχουν πρόσβαση και σε δημόσια ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Αυστηροποιείτε τη γνωμάτευση της ευαλωτότητας. Μέχρι και τη διαδικασία επίδοσης απόφασης υπηρεσίας ασύλου αλλάζετε, νομοθετώντας την επίδοση με τον πιο επισφαλή τρόπο, μόνο με συστημένη επιστολή. Αυτό που δεν καταλαβαίνετε όμως, σε όλα αυτά που κάνετε, όπως για παράδειγμα να δίνετε δυνατότητα κράτησης ως 36 μήνες, έτσι θα λυθεί το πρόβλημα. Σε όλα αυτά που κάνετε, αυτό που δεν καταλαβαίνετε είναι ότι όσες δυσκολίες και να δημιουργήσετε, όσα βουνά και αν βάλει κανείς, μπροστά σε έναν άνθρωπο που παλεύει για τη ζωή του, που παλεύει για τη ζωή του παιδιού του, αυτός θα τα ανέβει τα βουνά. Με ακροδεξιές κουτοπονηριές, με εθνικιστικά ψεύδι και δεξιά καταστολή, δεν μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει το προσφυγικό ζήτημα. Εμείς, κυρίες και κύριοι βουλευτές, προσπαθήσαμε να αντιμετωπίσουμε ένα ζήτημα που υπερβαίνει τις δυνατότητες της χώρας. Υπερβαίνει τις δυνατότητές μας, μας υπερβαίνει ως χώρα, είναι τεράστιο. Θα σας μιλήσω ειλικρινά, δεν είμαστε ενθουσιασμένοι. Είμαστε όμως ανακουφισμένοι. Και είμαστε και με τη συνείδησή μας ήσυχοι ότι κάναμε ό,τι καλύτερο ήταν δυνατόν. Είμαστε ανακουφισμένοι γιατί αποτρέψαμε τελικά το να γίνει η χώρα ολόκληρη όταν κλείσαν τα σύνορα αποθήκη ανθρώπινων ψυχών. Και είμαστε με τη συνείδησή μας ήσυχοι γιατί παρά τις δυσκολίες, παρά τις παραλήψεις μας, κινηθήκαμε εντός της διεθνούς νομιμότητας. Και κάναμε και βήματα μπροστά. Αποδώσαμε ηθαγένεια σε μετανάστες δεύτερης γενιάς που γεννήθηκαν στην Ελλάδα και φοιτούν στα ελληνικά σχολεία. Αυτή είναι αναγνώριση του φαινομένου Αντετοκούμπο. Και όχι να πανηγυρίζουμε όταν βάζει καλάθια μόνο. Προασπίσαμε τα δικαιώματα των ετούντων άσυλο και κατοχυρώσαμε το δικαίωμα πρόσβασής τους στην εργασία. 12.500 προσφυγόπουλα μπήκαν στα ελληνικά σχολεία, σε ειδικές τάξεις υποδοχής. Δημιουργήθηκαν δεκάδες νηπιαγωγεία στα κέντρα φιλοξενίας. Εξασφαλίσαμε την απρόσκοπτη πρόσβαση προσφύγων και μεταναστών στην ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, χορηγώντας άμκα σε όλους. Και το κυριότερο, διασώσαμε, και είμαστε περήφανοι γι' αυτό, το ελληνικό λιμενικό.
διέσωσε πάνω από 430.000 ανθρώπινες ψυχές στη θάλασσα του Αιγαίου. Αυτό ήταν το μεγάλο κατόρθωμα στην προσπάθειά μας να αντιμετωπίσουμε την προσφυγική κρίση αυτά τα χρόνια. Προφανώς και δεν τα κάναμε όλα τέλεια. Και μάλιστα σε μια χώρα που ήταν ακόμα στα μνημόνια. Όμως διαχειριστήκαμε το πρόβλημα με τη σκέψη μας στην ανθρώπινη αξιοπρέπεια και με το βλέμμα μας στην Ευρώπη. Και θέλω να κλείσω με αυτό. Το νομοσχέδιό σας, εκτός από ιδεολειπτικό, το χειρότερο για σας είναι ότι θα αποδειχθεί και αναποτελεσματικό, απολύτως αναποτελεσματικό, σε σχέση με τους στόχους που οι ίδιοι θέτετε. Θα σας έλεγα να προσπαθήσετε το επόμενο διάστημα να αντιληφθείτε και να αξιοποιήσετε την ευρωπαϊκή διάσταση του προσφυγικού ζητήματος. Ακολουθήστε την Ευρώπη της αλληλεγγύης και των ανθρώπινων δικαιωμάτων, όχι την Ευρώπη του εθνολαϊκισμού, της ακροδεξιάς, όσο και αν αυτό είναι ελκυστικό. Γιατί κάποτε σε αυτή εδώ την αίθουσα είπατε, μα Όρμπαν κερδίζει με 40 και 50%. Ακολουθήστε την Ευρώπη που αποδέχεται να αναλάβει κομμάτι της ευθύνης στο προσφυγικό και όχι την κακοφορμισμένη Ευρώπη των μεμονωμένων, απομονωμένων εθνικιστικών κυβερνήσεων. Κανένας Όρμπαν, κανένας Σαλβίνι δεν μπορεί στο τέλος της ημέρας να εμποδίσει τον άνθρωπο που πίσω του έχει φωτιά, σπαθί, πόλεμο. Εύχομαι πραγματικά για το καλό της χώρας μας να αντιληφθείτε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα ότι το προσφυγικό, η εσωτερική ασφάλεια, οι ευρωπαϊκές και διεθνείς σχέσεις της χώρας δεν είναι ζήτημα απλής επικοινωνιακής διαχείρισης. Όταν θα το καταλάβετε αυτό, ελπίζω να μπορέσετε να λάβετε και τα απαραίτητα μέτρα. Μόνο ας ελπίσουμε τότε να μην είναι πια αργά. Σας ευχαριστώ.